Ελάτε να δείτε ένα υπέροχο καφέ που έχει εδώ στη Μουσθένη. Να του δώσω παραγγελία των ελληνικών μου και ελάτε να σας δείξω λίγο τη θέα που έχει από εδώ. Εδώ. Εν τω μεταξύ, εδώ και είναι και το καρνάβαλο. Θα σας βάλω σχετικό βίντεο να το δείτε. Εδώ είναι το καφέ που δεν έχει μόνο καφέ, έχει και σάντουιτς.